Καλησπέρα σας από τον Νίκο Στέτσο. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας από το Τσορπέ TV για να συνδέσουμε με τον Μάικη Στυλιάνο από το χωριό, το ρώσικο χωριό, η Τρίτσι. Καλησπέρα κύριε Νίκο Στέτσο. Είμαστε εδώ στο χωριό η Τρίτσι. Έχει γίνει εδώ πέρα ένα σοβαρό συμβάν. Έχουμε ένα κλινικά νεκρό κάτοικο της Ρωσίας. Είμαι ο Μάικης Στυλιάνος. Από τι είναι κλινικά νεκρός, τι έχει πάθει, τι... Ακούγομαι κύριε Νίκο. Ακούγεστε κύριε Στυλιάνο, τι έπρεπε την Τσορπέτο. Ναι, μ' ακούτε, έχετε επιστροφή. Μ' ακούτε τώρα. Ναι, σας ακούω. Καλύτερα. Ναι, μ' ακούτε. Σας ακούω. Σας ακούω κι εγώ, έλα πάμε, ναι. Συνεχίζουμε. Από τι έχει μολυνθεί το θύμα. Λοιπόν, έχουμε πληροφορίες. Κάτι ακούγονται... Έχουμε, να σας πω τις πρώτες εκτιμήσεις, τις πρώτες πληροφορίες. Ναι, πείτε μας. Είναι από έγκυρες πηγές. Έχουμε ένα άτομο το οποίο έχει μολυνθεί από τον ιό Λόταρτσικ. Πρώτη φορά υπάρχει αυτό το φαινόμενο στα παγκόσμια δεδομένα. Είναι ένας ιός. Είναι ένας ιός ο οποίος μόλις το θύμα του φτάσει σε 10 λεπτά, βγάζει φυτά από τα στομάχια του και πρέπει μάλλον να ξεδαιμονιστεί σε κάποια άλλη χώρα της Ευρώπης. Λοιπόν, έχετε κάποιες ερωτήσεις κύριε Κωστέτσο? Ναι, μπορούμε να δείξουμε το πλάνο στο θύμα να καταλάβει ο κόσμος πόσο σοβαρή είναι η κατάσταση, κύριε Μάικ Στυλιάνο. Είναι πολύ σοβαρή η κατάσταση, δεν μου είπατε, δεν μου κάνετε συγκεκριμένες ερωτήσεις από πού προήλθε. Από πού προήλθε, από ποιο μέρος είναι αυτό το... Αυτό το μέρος είναι από την Πάρη, το οποίο βρίσκεται κοντά στο γνωστό χωριό μας, εκεί βρίσκεται αυτός ο ιός. Είναι κάτι λοτάρια, όπως ακούγεται, μολυσμένα λοτάρια. Πώς λέγεται ο ιός, η ονομασία του ιού? Η ονομασία του ιού λέγεται Λόταρτσικ. Αυτή είναι η ονομασία του ιού, είναι ένα περίεργο λοτάρι φυτό της Ρωσίας. Να πάμε και στο θύμα λίγο, να πάμε μερικά πάμε. Στην Ρωσία, το θύμα έχει παραδώσει όπως αναδείχνει την ψυχή του στο διάβολο. Δεν μπορεί να μιλήσει, το στομάχι του βγάζει φυτά, δεν μπορεί να μιλήσει. Είναι δαιμονισμένος, έχει δώσει την ψυχή του στον διάβολο για μία τάλα. Παρέδωσε ψυχή και σώμα το θύμα. Παρέδωσε ψυχή και σώμα. Το βλέπω, έχει φυτά από το στομάχι του για μία τάλα. Δεν θα βλέπετε τα μάτια σας κύριοι δημοσιογράφοι, κύριοι παγκόσμια κοινή γνώμη, το θύμα από εδώ. Το θύμα. Όχι γελάμε. Κάτω, Λευτέρη. Κύριε θύμα, κύριε κάμερα. Είναι πολύ άσχημη η κατάσταση, πιστεύω. Η κάμερα σε μένα, πουτάνα είναι. Δεν. Το πέσει και